4 πράγματα που μπορείς να μάθεις κι εσύ κάνοντας νηστεία. Μόλις τελειώσαμε τη 48ωρη καθοδηγούμενη νηστεία του Keto Box και περάσαμε τέλεια. Αλλά δεν θα στα πω εγώ, θα στα πούνε οι ίδιοι οι συμμετέχοντες. Ας τους ακούσουμε. Λοιπόν, εγώ θυμάσαι ότι ξεκίνησα με φόβο, πήγαν όλα καλά, δεν περίμενα, εξεπλάγει και ο ίδιος, δεν αισθάνθηκα, παιδιά, πείνα καθόλου. Έμεινα άναυδο. Επειδή νιώθω πάρα πολύ καλά και δεν έχω κανένα πρόβλημα, ίσα-ίσα, και δεν έχω και πονοκέφαλο, τι να μαγειρέψω. Ακριβώς. Ούτε να πλύνω πιάτο, ούτε τίποτα. Ο ζωμός είναι έτοιμος στο ψυγείο. Όχι, μια χαρά είναι. Η νηστεία είναι πουλωτική. Έχουμε εξάρτηση από το φαγητό, η οποία είναι του μυαλού όμως, δεν είναι του σώματος. Το σώμα δεν το έχει ανάγκη. Και το επίσης η ενέργεια δεν εξαρτάται από την ποσότητα του φαγητού που θα φάμε. Άμα ρε παιδιά φάγαμε και τι έγινε, μια ιδέα είναι όλα. Εν τέλει μήπως είναι μια ιδέα. Θα το δοκιμάσεις ξανά? Εννοείται. Ωραία. Εννοείται. Αν θες να πάρεις και εσύ μέρος στην επόμενη καθοδηγούμενη νηστεία, γράψτε στα σχόλια νηστεία.